Αυτά από αγάπη, Καλά είστε. Δόξα τω. Λέω τι, από εκεί θέλω να σε μιλήσω, λέω άτελο γυρισμένο σύνολο, φάσερα. Και τώρα εξαφανίστηκες, λέω πάει. Από εκεί, πήγα να φέρω το αυτοκίνητο. Ο Λυκοπάπος με τον... Ναι, και εγώ λέω θα πάω να πάρω το δικό μου και κατεβαίνω, κάνουμε λέει πάμε. Με κατέβασε κάτω. Έρθει ένας Τούρκος, λέει. Αυτά είναι αμερέα να πούμε. Έρθει ο αγάς στην περιοχή και ποιος γιαούρης αδά, παλεύουμε μόνο τον ήθελο, τα κλιβάνων. Καλό ξημέρωμα και καλά. Γεια σου Βαρβάρα, έγινε. Λοιπόν, ιστορία και ποιος απαλεύει και το ένα και το άλλο πάνε στον Λυκοπάπο, το αφεντικό λέει τον Σίμεων. Πίσω για τα χάνουμε τον Αμούσνεμουν. Παλεύει με τον Τούρκο, λέει παλεύω. Παλεύει με τον Τούρκο χρία τον Αυκά. Δεν το έκανα τον Αυκά. Το σουρούπο αν έρθει ένας Τούρκος γειτονάς, τη Λυκοπάπο σου λέει τον Σίμεων. Έπαρε την οικογένεια, το μιλέτ και φύγον. Φύγον γιατί σκοτώνησε. Και έτσι πήραν ένα καραβό, ένα μικρό βάρκα και πέρασαν απέναντι. Έφυγαν στην Κερασούλτα. Πήρε την οικογένειά του και έφυγε. Γιατί πάλεψαν τον Τούρκο. Και δεν του φάνηκε καλά το αγά εκεί στο λέω, να του σκοτώσουν έναν το αγά. Και το λέω ο Τούρκος εδώ, πάρει την οικογένεια και φύγε. Γιατί θα καθαρίζουν το βράδυ. Και έτσι πήγαν στη Ρωσία. Στο ζεστό Σε βραστούν το νερό. Τώρα εδώ. Βλέπουμε στον κόσμο μπορούμε. Σε αφήνεις πάρα. Μείνεις εδώ. Πού. Γιάννη, άμα δεν σ' άρεσε εδώ, πάνε και στα ακορδιόν. Πάλι το πήρε. Πάλι εκεί. Καλά, δεν το καταλαβαίνει αυτός τώρα η σπαστικός. Τώρα να πω ότι είναι από το Κανέρικα, θα με παρεξηγήσεις. Εγώ δεν είμαι από το Κανέρικα. Εγώ δεν είμαι από το Κανέρικα. Από το Κανέρικα, συνέχεια του Κανέρικα να πούμε. Στο χώρο μας μια φορά δεν ήρθες. Μένω αλλού είστε. Τι λες, Νέα Υόρκη. Νέα Υόρκη μένω. Πότε ήρθες τελευταία φορά στο χώρο μας. Στο χώρο σας. Φέτος μόνο δεν ήρθα. Μην σε βρέξω, φέτος μόνο δεν ήρθα. Φρέσκα κουλούρια μιλάνε. Φρέσκα κουλούρια λες, δεν κατάλαβα. Άρα ρε, τελείως μαμάρα, αφού μου θα λιμάνα πώς θα έρχομαι. Εντάξει, συγγνώμη να πούμε, αλλά... Μόνο φέτος δεν ήρθα, τώρα πετάξω το άιστη και σε πω. Όχι, που λες ότι δεν είσαι από το Κανέρικα να πούμε. Δεν είμαι από το Κανέρικα. Και δεν το είπα στο Γιώργο, σε σένα το λέω να πούμε. Αφού εδώ πέρα, στο Πεκύψη μένω, πώς μένω στο Κανέρικα. Το ωραίο είναι το Πεκύψη είναι μια ώρα προς τα εκεί και αυτός δείχνει εδώ. Θέλω να πω, στο Πεκύψη, εννοώ στο Πεκύψη. Εννοεί βόρεια, βόρεια από εδώ. Ας είναι μπροστά και εγώ λέω στο Πεκύψη, δεν είπα πού είναι. Δεν έχω να κάνει έτσι. Εύκολο είναι έτσι. Προσπαθεί, αυτό το χέρι τσικώνει. Ναι, και εύκολα το χέρι έτσι. Καλά, κάτσε πρέπει να τον πειράζει. Αγάπη με ρετέγεστε και τα στρατάς ποτά
Ηλία. Ρώτησαν έναν τσαπρό μία για οδηγίες. Πώς να πάνε. Εκείνος, αυτή να πας λέει, αλλά λέει, το χέρι με τερίζει, το μάτι με τερίζει να πας χάσει. Ναι, αλλά το χέρι του ήταν στην πραγματικότητα, στο σωστό. Έλεγε το χέρι με τερίζει, το μάτι με τερίζει, πας χάσει. Ο Ηλίας το έλεγε αυτό τώρα. Πάντα όταν έφυγε ο σπορεμένος, έλεγε αυτό και το άλλο. Ξέρεις με το πρωτομέρισα, στο Σαπνόργο είχε το μαγαζί, τι ήταν, το σουβλάκι, τι ήταν. Συγχωρημένος ο πατέρα, πάμε. Τον έπαιρνε από εκεί, ερχόμουν εκεί πέρα. Δώσε και με μορφέ νευρές στήλατε και δεύα στο καλόνι και δεύα στο στήλατε και δεύα στο καλόνι και δεύα στο γενεμένη μάνα μη βέμε και το είναι τα χαλιάστε και το είναι τα χαλιάστε η μάνα μη βέμε και το είναι